Στο δεύτερο μέρος της σειράς σχετικά με τα breakpoints, στο Visual Studio θα δούμε τα function breakpoints καθώς και τα conditional breakpoints. Επίσης θα δούμε πώς μπορούμε να βάλουμε ένα breakpoint κατευθείαν σε μια θέση του call stack. Μια δυνατότητα που έχω είναι να προσθέσω breakpoint σε ένα function οπουδήποτε και αν βρίσκεται αυτό. Με αυτόν τον τρόπο μπορώ να βάλω breakpoint σε όλα τα overload μιας μεθόδου σε μια κλάση ή σε μια μέθοδο που έχει το ίδιο όνομα σε πολλές κλάσεις. Στο πρώτο παράδειγμα έχω τη μέθοδο sum με 4 overloads. Πηγαίνω στο παράθυρο breakpoints και πατάω new, break at function και γράφω sum. Πριν ξεκινήσω το debug, βλέπουμε ότι δεν εμφανίζεται ο δείκτης του breakpoints της μεθόδους. Ωστόσο, όταν κάνω debug εμφανίζονται τα breakpoints και η εκτέλεση σταματά σε όλες τις παραλλαγές της μεθόδου. Εναλλακτικά μπορώ να επιλέξω το όνομα μιας μεθόδου και να πατήσω Ctrl B για να βάλω ένα function breakpoint στη μέθοδο asString, η οποία υπάρχει σε δύο διαφορετικές κλάσεις. Κάνοντας πάλι debug βλέπω ότι η εκτέλεση σταματάει και στις δύο μεθόδους όπως περιμένω. Μια άλλη επιλογή που έχουμε είναι τα conditional breakpoints. Μπορώ να ορίσω μια συνθήκη σε ένα breakpoint η οποία όταν ικανοποιείται σταματάει την εκτέλεση. Πατάω δεξί κλικ, condition και βάζω τη συνθήκη χ μικρότερο του 10. Ξεκινάω το debug και η αναδρομική εκτέλεση της συνάρτησης σταματάει στο σημείο που με ενδιαφέρει. Κάτι που ίσως να μην γνωρίζετε είναι ότι μπορούμε να βάλουμε ένα breakpoint κατευθείαν πάνω στο call stack την ώρα που κάνουμε debugging. Θέλω λοιπόν να συνεχίσω την εκτέλεση μέχρι να φτάσω σε κάποια προηγούμενη μέθοδο στο call stack. Επιλέγω την αντίστοιχη γραμμή και πατάω F9. Πατάω continue και φτάνω στην μέθοδο που με ενδιαφέρει.